Είμαστε εδώ με τον Νίκο Πολιτάκο, ιδιοκτήτη και σεφ του Ιαπωνικού εστιατορίου Kinzo στα Βρυλίσια. Θέλω να μας πεις, Νίκο, την πρώτη σου εμπειρία οδήγησης της καινούργιας Diavel V4. Με μία λέξη θα σου πω ότι είναι φανταστικό. Είναι ό,τι καλύτερο έχω οδηγήσει στα όσα χρόνια οδηγάω μηχανή. Πάμε να δούμε μερικά χαρακτηριστικά της μοτοσυκλέτας και να δούμε πώς αυτή η μοτοσυκλέτα συνδέεται με τη δική σου φιλοσοφία, στη μαγειρική βέβαια, που είναι η ιαπωνική φιλοσοφία πλέον. Η καινούργια Ducati Diavel είναι εξοπλισμένη με έναν V4 κινητήρα 1158 κυβικών εκατοστών, ο οποίος αποδίδει 168 ύπους και σχεδόν 12,8 κιλά ροπής. Συνοδεύεται από της τελευταίας γενιάς ηλεκτρονική σουίτα της Ducati, η οποία ρυθμίζει τα πάντα όσον αφορά τα συστήματα ασφάλειας, οι αναρτήσεις είναι πλήρως ρυθμιζόμενες και τα φρένα είναι της Brembo με δαγκάνες στη λέμμα και μεγάλους δίσκους 330 χιλιοστών εμπρός. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά πράγματα πάνω στη μοτοσυκλέτα είναι το πίσω ελαστιχό διάστασης 240 χιλιοστών, το οποίο πραγματικά κλέβει την παράσταση όπου και αν βρίσκεται το Diavel V4. Εκτός από τις καταπληκτικές επιδόσεις και τη τεχνολογία της, αυτή η μοτοσυκλέτα από πολλούς θεωρείται η σχεδιαστική επιτομή της Ducati στους δύο τροχούς. Απ' την άλλη, είναι και μια πηγή έμπνευσης για πολλούς ανθρώπους εκτός μοτοσυκλέτας. Για παράδειγμα, εσένα σου δημιούργησε κάποια συναισθήματα οδηγώντας τη, αλλά είναι και μια πηγή έμπνευσης μαγειρικά για σένα. Κοίτα να δεις, μια μοτοσυκλέτα σαν αυτή με τέτοιο design, τέτοιο δυναμισμό που έχει, που είναι ό,τι καλύτερο έχω οδηγήσει, προφανώς και μου έχει δημιουργήσει μια τέτοια έμπνευση, οπότε νομίζω ότι καλύτερα θα ήταν να περάσουμε στο εστιατόριο, στην κουζίνα του Kinzo και να δεις τι ζημιά μου έχει κάνει αυτή τη στιγμή. Σούπερ, πάμε να δοκιμάσουμε. Βρισκόμαστε στην κουζίνα του Kinzo στα Βρυλίσια, ένα μαγαζί το οποίο άνοιξε το 2018 και δόξα τω Θεώ με μεγάλη επιτυχία ο κόσμος το αγαπάει και το στηρίζει και μας το δείχνει κάθε μέρα. Πραγματικά είναι υπέροχο το μαγαζί που έχουμε φτιάξει. Πάμε τώρα να μας δείξεις τι ήταν αυτό που εμπνεύστηκες μετά την οδήγηση της Diavel, να μας το περάσεις σε ένα πιάτο. Λοιπόν, αυτό που εμπνεύστηκα είναι λοιπόν η γκιόζα, η οποία είναι ένα ιαπωνικό ζυμαρικό, ένα πιτάκι γεμιστό και θα το συνδυάσουμε με μια πολύ γνωστή σάλτσα ιταλική, μια καρμπονάρα σάλτσα. Θα δεις ότι γίνεται ένα πολύ ωραίο πάντρεμα. Μου φαίνεται ότι παντρεύεται. Ακριβώς. Ακριβώς, νομίζω θα γράψει. Νίκο, γνωρίζω καλά το πάθος σου για την ιαπωνική κουζίνα, αλλά επίσης ξέρω ότι είσαι ένας φανατικός ντουκατίστη. Τι είναι αυτό λοιπόν που σε έκανε να ερωτευτείς την Ducati? Λοιπόν, αυτό που με έκανε να ερωτευτώ την Ducati, παρόλο που υπήρξα οδηγός cruiser για πολλά χρόνια, ήταν ότι ενώ οδήγησα κατά τύχη μία, το γεγονός ότι σκέφτηκα να φρενάρω και φρέναρε η μοτοσυκλέτα μόνη της, η άνεση που είχε αναρτήσεις, οδηγητική συμπεριφορά και βέβαια το πιο σημαντικό κομμάτι ήταν αυτή η σχεδιαστική τελειότητα που έχει και βλέπω κάθε πρωί στο τεράζ μου όταν πάω στο βίντεο. Πολύ σημαντικό, αλλά μήπως αυτή η σχεδιαστική τελειότητα είναι και ο συνδετικός κρίκος που σε εμπνέει για την ιαπωνική κουζίνα σου? Ακριβώς, και στο λέω με μεγάλη συλλογιά ότι καθώς και οι Ιάπωνες είναι τελειομανείς, ταιριάζει πάρα πολύ στη θειοσυνθία και στο να μπορείς να εμπνευστείς και να κάνεις ένα πιάτο το οποίο να είναι εξίσου τέλειο όπως και το